Πώς να διαλέξεις το σωστό τζιν. Καταρχάς, πρέπει να αναγνωρίσεις το σωματότυπό σου. Στον τρίγωνο σωματότυπο πρέπει να φορέσεις καμπάνα τζιν, μπάγκι ή παντελώνα για να τραβήξεις τα βλέμματά στο πάνω μέρος του σώματος και να αναδείξεις και τις καμπύλες σου. Αν ο σωματότυπός σου είναι ανάποδο τρίγωνο, τότε ένα τζιν ίσιο ή boot cut θα φέρει ισορροπία στις αναλογίες σου. Αν είσαι στον ορθογώνιο σωματότυπο, ένα ψηλόμεσο push-up τζιν με ζώνη θα σε βοηθήσει να χτίσεις καμπύλες. Αν έχεις σωματότυπο κλεψίδρα, τότε είσαι τυχερή. Σου ταιριάζουν όλα τα τζιν. Αν είσαι στον οβάλ σωματότυπο, τότε ένα stretch denim ίσιο ή ψηλόμεσο σίγουρα θα κάνει τη σιλουέτα σου πιο ψηλή και λεπτή. Το μόνο σίγουρο είναι ότι ένα τζιν καμπάνα ταιριάζει σε όλους τους σωματότυπους γιατί ψηλώνει και λεπταίνει τα πόδια μας. Το τελείο denim δεν είναι θέμα τύχης. Είναι θέμα γνώσης. Και 20 χρόνια τώρα το ατελιέ Χρυσούλα έχει ντύσει όλους τους σωματότυπους.